μάθετε επιτέλους ιστορία και ποιος έφτιαξε το κρατήδι αυτό, να είστε εσείς ενημερωμένοι, γιατί κανείς από τους δίθεν ομιλητές συλλαλητηρίων, πολιτικούς, δημοσιογράφους και όλους αυτούς δεν θα λέγουν την αλήθεια. Το 1922-1929 υπήρχε το βασίλειο των Σερβών. Το βασίλειο των Σερβών. Ήταν ένα βασίλειο, ένα βασιλιά. Οι Σέρβοι δηλαδή είχαν βασιλιά. Και Κροατών και Σλοβαίνων. Είχαν 33 διαμερίσματα, δηλαδή επαρχίες, νομούς. Δεν αναφερόταν ως Μακεδονία τα Σκόπια. Δεν υπήρχε το όνομα αυτό πουθενά. Πουθενά μα πουθενά. Όταν το κράτος μετονομάστηκε σε βασίλειο της Γιουγκοσλαβίας, έγιναν τότε 9 επαρχίες. Δηλαδή η Γιουγκοσλαβία, αυτό το πράγμα τότε, το μεγάλο, με Σλοβενία, Κροατία, ενώθηκε και έγιναν 9 οι επαρχίες. Μία από αυτές, το 1929, ήταν η Βαρντάνσκα. Αν το 1929 αυτό το πράγμα που λέγεται Γιουγκοσλαβία υπάρχει ποτέ, που έγινε βασίλειο της Γιουγκοσλαβίας, έχει 9 επαρχίες και μία η νότια ήταν η Βαρντάνσκα, τα σημερινά Σκόπια. Αυτή ήταν η επαρχία τους. Το 1929, κρατήστε ημερομηνίες. Το 1942 έρχονται οι Γερμανοί στα Βαλκάνια. Τότε υπήρχε πόλεμος μεταξύ, το τονίζω, Σέρβων Παρτιζάνων, οι οποίοι αντιστέκονταν στους Γερμανούς, Κροατών που ήταν με τους Γερμανούς και ακούστε, ντόπιων κατοίκων των Σκοπίων, Βουλγαριζόντων, που ήταν, εδώ είναι το τραγικό, που ήταν με τη Βουλγαρία. Τι κάνουν λοιπόν οι Γερμανοί για να κλείσουν την σελίδα, ανοίγουν άλλο όνομα, τους αποκαλούν Μακεδόνες, θέλοντας να χτυπήσουν τους Σέρβους, ονόμασαν λοιπόν την Βαρντάνσκα Μακεδονία. Οι Γερμανοί είναι ναζιστές, το 42, υπέγονται της Μέρκελ. Κύριοι μεγαλοδημοσιογράφοι που δεν τολμάτε να πείτε στον ελληνικό λαό την αλήθεια, οι Ναζί έκαναν τη Μακεδονία. Να κατατομηθεί ως όνομα. Και να αποδώσουν ένα όνομα στην Βαρντάνσκα ως Μακεδονία. Οι Ναζί, το 42. Και από εδώ αρχίζουν τα όργανα. Αρχίζουν τα όργανα τα κοντά. Οι Σέρβοι ήταν παρτιζάνοι. Ήταν αντάρτες εναντίον των Γερμανών. Οι Κροάτες πήγαν με τους Γερμανούς, έβαλαν στον νότο τους Σκοπιανούς με πολλές εθνότητες ενοποιημένες να χτυπήσουν τους Σέρβους. Δηλαδή, ομογενοποίησαν τουρκογενείς, Αλβανούς, Βουλγαρίζοντες, ελάχιστους Σέρβους είχαν τα Σκόπια τότε. Και διάφορες άλλες φυλές και ράτσες πήγαν τις κανονία οι Γερμανοί ως Μακεδόνες. Διαφορετικό στοιχείο γιατί ήταν Σέρβοι κάτω στον νότο από τη Σερβία την Καβαλική, ώστε να τους διασπάσουν. Έτσι γίνονται τα κράτη μορφώματα όπως τα Σκόπια. Έτσι αποκτούν ιστορία. Το 42 έχουμε και άλλα κλίματα. Όταν ήρθε ο Τίτο, ο οποίος είναι Κροάτης και δεν είναι Σέρβος. Κροάτης είναι ο Τίτο. Κροάτης. Δεν είναι Σέρβος. Όταν λοιπόν ήρθε ο Τίτο, θέλοντας να υποβιβάσει τελείως τους Σέρβους, να τους κατεβάσει, δηλαδή πολύ χαμηλά για να τους ξεφτελήσει για τα Κροάτης, έφτιαξε καλύτερα, αν θέλετε, τους Κροατομακεδόνες. Έδωσε πολλά λεφτά. Άρχισε δηλαδή ο Τίτο να χρησιμοποιεί τα Σκόπια ως Μακεδονία και Μακεδόνες, δίνοντας λεφτά. Αυτή είναι η πραγματικότητα το 44, 45, 46 και ανεβαίνοντας τα πάνω. Ο Τίτο λοιπόν επιχείρησε να εθνικοποιήσει τις επαρχίες, ξερίζωσε τους Σέρβους από τα Σκόπια τα σημερινά, τους μετέφερε πιο πάνω και έκανε αυτούς τους ανθρώπους στα Σκόπια να δηλώνουν Μακεδόνες όλοι υποχρεωτικά. Όλοι. Όλοι. Όταν λέμε όλοι, εννοώ όλοι. Μαυροβούνιοι και Σκοπιανοί μέχρι τότε ήταν Σέρβοι. Δηλωμένοι. Κανονικοί. Σέρβοι. Όταν λέμε Σέρβοι, Σέρβοι. Δηλώνανε Σέρβοι ίδιοι. Μαυροβούνιοι. Μοντενέγκρο. Ήταν Σέρβοι. Έτσι δηλώνανε ίδιοι. Ξαφνικά ο Τίτο για να δημιουργήσει χαλαρότητα στη διασύνδεση για να μην υπάρχουν εθνικισμοί, γιατί ήταν και κομμουνιστής ο λίγων, ήταν αντίον των εθνών, προσπάθησε λοιπόν να τους διαρρήξει. Μετέφερε και άλλες εθνότητες στα Σκόπια. Τους έπαιρνε από εδώ, πήγαινε εκεί, τους πήγαινε από εδώ, πήγαινε από εκεί. Γιατί ήταν να αλλάξει τη σύνδεση των Σκοπίων που ήταν πολύ μεγάλη η πλειοψηφία των Σέρβων. Ακόμα και οι μουσουλμάνοι της Βοσνίας και Ερζεγοβίνης είναι Σέρβοι, φίλες και φίλοι. Οι σημερινοί μουσουλμάνοι της Βοσνίας, οι Βόσνοι μουσουλμάνοι, αν τους δείτε εθνολογικά και γενετικά, είναι Σέρβοι στην καταγωγή. Είναι Σλάβοι. Αλλά έγινε ό,τι έγινε με τη συνθήκη της Λοζάνης. Όποιος δεν ήταν μουσουλμάνος, ήταν Βόσνιος και μουσουλμάνος. Όποιος δεν ήταν Ορθόδοξος χριστιανός επί Τίτο,
σκοσάνοι ως μουσουλμάνοι μεταφέρθηκαν στην Τουρκία. Ενώ ήταν ελληνογενείς. Και πολλοί μουσουλμάνοι Έλληνες της Τουρκίας, ελληνογενείς, παρέμειναν εκεί γιατί ήταν εθνοτικά, θεωρητικά, Τούρκοι, ενώ χωρίστηκε το, η εθνότητα με το θρήσκευμα. Μουσουλμάνος σημαίνει Τούρκος, Ορθόδοξος σημαίνει Έλληνας. Έτσι έγινε η ανταλλαγή. Έτσι έγινε η Σερβία. Έτσι έγινε η Ιουγκοσλαβία. Το θρήσκευμα δηλαδή καθόρισε και το έθνος. Για να το καταλάβετε με πολύ απλά λόγια. Το θρήσκευμα καθόρισε έθνος. Είσαι Σέρβος Μουσουλμάνος, γίνεσαι Βόσνιος. Είσαι, ξέρω εγώ, Σέρβος Ορθόδοξος, παραμένει Σέρβος. Έτσι έγινε Σερβία. Γιατί το λέω αυτό. Το έγκλημα το έκαναν λοιπόν οι Ναζί το 42 που έφτιαξαν μακεδονική επαρχία. Η σημερινή πρόγονη της κυρίας Μέρκελ. Είναι από γνώση, κυρία. Δεν είναι κάτι αποκομμένο. Δεν είναι ξαφνικά κυρία Μέρκελ για την δημοκράτησα. Δεν γίνονται αυτά. Και βέβαια ο Τίτο Κροάτης το συνέχισε. Για να διαλύσει την ισχυρή Σερβία έφτιαξε ουσιαστικά για τα Κροάτης έφτιαξαν τη μακεδονική επαρχία. Δηλαδή συνέχισε αυτό που έκανε Ναζί, το έκανε και ο Τίτο γιατί πίστευε στη συνταγή αυτή. Ήταν η συνταγή της επιτυχίας. Οι Κροάτες, φίλες και φίλοι, για να ξέρετε την αλήθεια, ως λαός, ως έθνος, ανθρωπολογικά, γενετικά, οι Κροάτες είναι Ούνοι, είναι γερμανικό φύλλο. Δεν έχουν σχέση με τους Έλληνες. Δεν είναι σλαβικό φύλλο στα βόρεια. Δηλαδή είναι ο επόμενος, παιδιά. Τι σημαίνει αυτό? Ο Τίτο του 49, για να καταλάβετε, αρχίζει το παραμύθι το ελληνικό τώρα. Οι Κροάτες ως Ούνοι μισούσαν τους Σέρβους. Οι Σέρβοι ως Ορθόδοξοι μισούσαν τους Κροάτες Καθολικούς. Και ο Τίτο τι έκανε, επιχείρησε να δημιουργήσει ένα αθεϊστικό μόρφωμα για Ιουγκοσλαβία στα πρότυπα της βασιλεύουσας της βασιλικής Σερβίας, αλλά το πέτυχε. Τι έκανε λοιπόν σε όλο αυτό? Το 1949, όταν τελειώνει ο εμφύλιος πόλεμος, σήμερα το πόλεμος, γιατί κάποιοι πήραν τα όπλα αντίον της κυβερνήσεως του Παδρέου, το 49. Μετά το Γράμμο και το Βίτσι, μετά για τον εμφύλιο πόλεμο, οι βουλγαρίζοντες σνοφίτες, ακούστε, ήταν βουλγαρίζοντες τα σνοφ, δηλώνω Μακεδόνες και καλά εντός εισαγωγικών, αλλά ήταν βουλγαρίζοντες, όλοι τους έφυγαν από την Ελλάδα, κομμουνιστές δηλαδή, γιατί το ΚΚΕ συνεργάστηκε με τα σνοφ. Τα μακεδονικά τάγματα εντός εισαγωγικών, τα βουλγαρικά τάγματα, αυτή είναι η αλήθεια. Έφυγαν από την Ελλάδα διωγμένοι, ηττημένοι και πήγαν πού, στην Ιουγκοσλαβία. Ο Τίτο λοιπόν τους υποδέχτηκε και τους έβαλε όλους αυτούς στα Σκόπια. Όλους, όσους έφυγαν από εδώ, τους βουλγαρίζοντες που τα είχαν δήλωνα Μακεδόνες. Τους έβαλε στα Σκόπια. Εκεί τους τοποθέτησε. Άρα λοιπόν τους δέχτηκε και τους τοποθετεί εκεί. Όλους αυτούς τους τοποθέτησε στα Σκόπια και τους βοήθησε να γίνουν οι σημερινοί ελίτ των Σκοπίων. Γι' αυτό και ο Μιλόσος και κατάγεται από την Καστοριά ο παππούς του, γι' αυτό και ο Γκρούευσκι κατάγεται από την Γκόρινα, είναι οι προδότες, οι βουλγαρίζοντες που συνεργάστηκαν φίλες και φίλοι με τον ΚΚΕ για να λέμε όλη την αλήθεια, που έκαναν το έγκλημα οι κομμουνιστές ήταν στρατό εναντίον των υπολείπων Ελλήνων και έπαιρναν ό,τι απολυφάνει το προδοτικό υπήρχε. Εκεί την περίοδο. Αυτή είναι η αλήθεια. Και τώρα σας τη λέω, και αν με κυνηγά θεέ και δαίμονες, και αν τη λένε ό,τι θέλουν για μένα. Καλά στη λέω, εγώ ασυλίες σε κανένα δίνω.